Λοιπόν, εγώ την εποχή εκείνη... Ένα λεπτό. Ο καθηγητής Στόχος είναι από το Πανεπιστήμιο του Βορείου Καρολίνας και αυτή τη συγκεκριμένη συνέντευξη θα χρησιμοποιηθεί για ερευνητικούς λόγους και στο Πανεπιστήμιο, αλλά και θα κατατεθεί στα αρχεία της Κεφαλονιάς σαν ζωντανή ιστορία. Ό,τι απομένει από την ιστορία της Κεφαλονιάς. Γι' αυτό λοιπόν σας είμαστε ευγνώμονες που δεχτήκατε να μας δώσετε αυτή τη συνέντευξη. Και εμείς σας ευχαριστούμε που μας επισκεφτήκατε. Λοιπόν, θα σας κάνουμε κάποιες βασικές ερωτήσεις προκειμένου να συμπεριληφθούν στη συνέντευξη. Πρώτα, να μας πείτε το όνομά σας. Kampitsis Gerasimos. Πού γεννηθήκατε? Εδώ, στο οικισμό Καμπιτσάτα. Στον οικισμό Καμπιτσάτα. Ζήσατε πάντοτε στο... Ποια χρονολογία γεννηθήκατε? Το 43. Ήμουν 10 χρονών. 43. Ήμουν 10 χρονών. Yes, in Greek, because he is not just the questions, the first questions, then you'll do it. Okay, you'll do it. Θα σας ρωτάει ο καθηγητής και εγώ θα μεταφράζω. Okay, Scott, here we are. So, we are just his name and where he was born. The year 1943 he was born. So, we are going to the next. And so this is this. Yes. Okay. So just to get this on tape, we're in Poros in Kefalonia in Greece. This is July 1, 2022, and we are speaking with Mr. Gerasimos Kampitsis. Kampitsis, Mr. Kampitsis. Hello, thank you. We have some questions about before the earthquake. And we have questions after the earthquake. Έχουμε έναν αριθμό ερωτήσεων που αφορούν πριν από τον σεισμό και έναν αριθμό ερωτήσεων που αφορούν μετά από τον σεισμό. Where in Kefalonia did you live at the time? Σε ποιο μέρος της Κεφαλονιάς ζούσατε τον καιρό που έγινε ο σεισμός? Στον οικισμό Καμπιτσάτα, 7 χιλιόμετρα από εδώ. In the village Kampitsis, 7 kilometers away of Poros. Please describe a typical day in your everyday life. Σε παρακαλεί ο κύριος καθηγητής να περιγραφεί μία μέρα της ζωής εκείνης της εποχής πριν από το σεισμό. Πώς ήταν μία μέρα στο χωριό Καμπιτσάτα πριν από το σεισμό? Μία τυπική μέρα μιας οικογένειας. Περνούσαμε αρμονικά. Κάναμε τις δουλειές μας στα χωράφια, γυρνάγαμε το βράδυ στο σπίτι μας και είμαστε αγαπημένες οικογένειες. They were living in harmony. The families, they had harmony and love between them, working in the fields all day, having hard work, but having at the same time every evening returning home in love and harmony. Κάθε οικογένεια δούλευε στα χωράφια τα δικά της. Δεν υπήρχαν δουλειές έξω. Every family had family-owned fields, working there for their income and survival, and there were not other jobs except your own fields and your own work. Is there something that reminds you of those times? This could be a festival, a monument, or school. Που σήμερα σας θυμίζει εκείνη την εποχή, ένα φεστιβάλ, μια γιορτή, ένα σπίτι, ένα μνημείο, κάτι, οτιδήποτε? Όχι, απλώς της εποχής εκείνης θυμόμαστε τα πανηγύρια που γινόντουσαν αυτές τις εποχές, που το είχαμε σαν μια διασκέδαση. Δεν είχαμε κάτι καλύτερο την εποχή εκείνη, κάποια πανήγυρη σε διάφορα χωριά. They had nothing better to live than the festivals around the villages, and this was for them very important and very pleasant. They had the festivals always. Ήταν τι είδους πανηγύρια, θρησκευτικά? Θρησκευτικά, αλλά μετά την εκκλησία γινόταν μια διασκέδαση. Always it was religious ceremony first, and then there was a fiesta, it was a big festival. What was the impact of World War II and the Civil War on your life as you described it
such as immigration, the economy, education. Ρωτάει ο κύριος καθηγητής, ποια ήταν η επίπτωση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και του σεισμού στη ζωή σας και στην οικογένειά σας όσο αφορά και την εκπαίδευση και τη ζωή και όλα τα θέματα της ζωής της οικογένειας και του ανθρώπου. Το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο δεν τον έζησα εγώ. He didn't live the Second World War. Όσο για τους σεισμούς, η εποχή μετά τους σεισμούς ήταν μια περιπέτεια για μας. Ζούσαμε στα χωράφια. Στα σχολεία πηγαίναμε πεζοπορία 2 ώρες μακριά, μέσα στη βροχή, ξυπόλυτη. After the earthquake, the life was very difficult because they were living in the fields for a long time, and in order to go to the school, they were walking into difficult conditions after the rain for 2 hours. And πού ήταν το σχολείο σας? Σε άλλο οικισμό, στην Αγιά Ειρήνη και στο Ξενόπολο. Πηγαίναμε με τα πόδια. From the one village to the other, by foot, under very difficult conditions, in order to have education, basic education. Στα σπίτια που κοιμόμαστε ήταν παράκες. Παντού έβαζε κρύο. Έσταζε βροχή. Yeah, the homes where they were living after the earthquake were not normal houses, were just huts where the wind and the cold was going through the holes of the woods or whatever, as the previous person, Babis, told. Yes, just huts, and the rain sometimes was dropping into the houses. It was difficult time. Την πρώτη χρονιά ζούσαμε σε σκηνές μέσα. The first year they were living in just tents. They had just in tents, nothing else except tents. Ήταν μια ζωή δύσκολη. Difficult life. It was very difficult life. Ο κύριος Μιλιαρέσης ήταν από την Κέρα. Καλώς όρισε. Καλώς όρισε. Παναγιώτης Μιλιαρέσης, που κοσμέτει και στην Παλαιτίνη. Παρακαλούμε, καθίστε. Καθίστε να τελειώσουμε. Εκεί να κάτσεις. Ναι, καθίστε. Α, με το μάτι πιέζει. Μιλάμε μόνο. Μας έκοψε στη μέση, μας έκοψε. Μα είναι, ναι, αλλά και ο Μάκης ποτέ θέλει να μας. Δεν ξέρω γι' αυτό τώρα. Όχι, καθίστε παρακαλούμε και θα αμέσως μετά από τον κύριο Μάκη. Is the new person who knows very well the history and he's waiting for us to finish this interview and to continue with him. Okay. Σοφία, πάμε το Εντάξει. πάμε. Το πάμε λίγο την αρχή από την ερώτηση γιατί θα μας μπερδέψανε. Ωραία. Ορίστε. We must repeat the question because it's already confused the film. So, we must again answer the same question. What was the question? Sorry. How you... Αγκύρωσε στο ξενοδοχείο. We were talking about what happened. We moved into the earthquake. So Ναι. where were you on the island when the earthquake occurred? Ποια ημερομηνία έχετε κλείσει? Yes, but the last question was how were the conditions of life after the earthquake, and we were talking about the condition of the houses. We were living in tents and just Πότε την huts. κάνετε την ακύρωση? Right. So you can continue to talk about that. I was going to ask him some other questions related to that. Though. Please, if you... And this was in the village that we grew up in. That was not clear to me. Αυτό που λέτε με τις σκηνές και έχετε βάλει 75 μέσα με το... Ήταν μόνο στο δικό σας το χωριό ή γενικά. Εσείς τώρα που θέλετε να τα μεταφέρουμε κάπου, Γενικά, σύνολο. So the whole thing. πού να τα επιστρέψουμε? So how would that, we started to talk about education, we talked about the buildings. How did that change what his mother and father did, what he did in the house after the earthquake? Τι άλλαξε στη ζωή τη δικιά σας και των γονέων σας μετά από τον σεισμό? Τι ήταν αυτό που άλλαξε τη ζωή σας, πώς άλλαξε η ζωή σας, πήρε κάποιες καινούργιες τροπές, αναγκαστήκατε σε καινούργια πράγματα? Μετά το σεισμό, όσο μεγαλώναμε λιγάκι, ένας έφυγε για καλύτερη ζωή. Εγώ έφυγα το 58 και πήγα Αθήνα. Okay. Το ίδιο κάνανε όλα τα παιδιά που μεγαλώνανε 15-16 χρονών. Φεύγαμε, άλλο στα καράβια, άλλο σε άλλες πόλεις. After the earthquake,
the most of the young people, 15, 16 years old, started leaving the island, going either to the sea as seamen, others in US, others in Athens, but not staying anymore in the island. This was the normal practice of the young people at the time. Are there any landmark sites and buildings that survived the earthquake? Υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία έχουν επιβιώσει από το σεισμό, είτε παλιά κτίρια, είτε παλιά σημεία ενδιαφέροντος, τα οποία παραμένουν. Υπάρχουν κάποια γκρεμισμένα σπίτια που έχουν απομείνει σε διάφορα χωριά. Buildings or villages still stay there, and we have this evidence. Διότι μετακινηθήκαμε κάπου λίγο πιο κάτω, λίγο πιο επάνω. Μετακινηθήκαμε. Because after the earthquake, people didn't stay in the same places at the same villages. They moved, and the most of the people in Kampitsis. Μετακινηθήκαμε πιο κάτω. They came to Poros. Εκτός τον Πόρο, στο ίδιο χωριό, αλλά σε άλλη τοποθεσία. They abandoned the ruined places that was all stone area, and they went lower in the field. That was flat area not affected by the earthquake. So, for me, not Mr. Mikis, we see the ruins are on hills, but the new villages are on the field. So, did the Greek state respond to the disaster? What types of support did it provide? Το ελληνικό κράτος βοήθησε σε αυτήν την καταστροφή. Βοήθησε. Ναι, yes. Έδωσε σπίτια. They gave houses to the affected by the τα οποία μετά έγιναν δωρεάν. Μας τα έδωσε σαν χρεωστικό, αλλά μετά δωρηθήκανε. The houses were offered to the people like a loan, house loan, but then they delivered the loan, they had it for free. It was big, benefit for the poor people. So this is the Greek government? Yes. Αλλά είμαι στο άλλο τηλέφωνο και είναι Σχετικά με βοήθεια εκτός Ελλάδος από τη διεθνή κοινότητα. Ερχόντουσαν ρούχα, ερχόντουσαν τρόφιμα και τα μοιράζανε ο πρόεδρος της κοινότητας. Είχαμε βοήθεια και από άλλα κράτη. They had a lot of support with, from the foreign states, like food, clothing and other kinds of support. And the presidents of the areas were sharing to the citizens. So they had a lot of support. Περνούσαν αεροπλάνα και ρίχνανε τρόφιμα. The airplanes were throwing food to them because they had nothing. Did expatriates support the island, and how did they do it? Expatriates, people that had emigrated, like Vergotis. Oh, yes. Οι ξενιτεμένοι βοήθησαν καθόλου. Αυτό δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Αργότερα, μετά από χρόνια, κάποιες δωρεές γίνανε από μετανάστες που ήταν χρόνια στην Αμερική. Some offers came from people living out of Greece, especially in America. Και οι εφοπλιστές έκαναν κάποιες δωρεές. And the ship owners did a lot of offers. Is there one building site that you wish you had survived the era after World War II and the earthquake? Υπάρχει κάποιο κτίριο ή κάποιο σημείο φυσικό της περιοχής που θα θέλατε να έχει επιβιώσει από το σεισμό? Θυμόσαστε κάτι που θα θέλατε να έχει μείνει, να μην έχει χαλάσει? Όχι, η αναμνήση μας ήταν από τα σχολικά μας χρόνια. Κάποια σχολεία, ας πούμε, που περνάμε από εκεί και λέμε εδώ πήγα, σχολεία το οποίο δεν υπάρχει σήμερα. Their memories stay in the schools. They passed by and they think, oh, here was our school that is not more existing. Κάποιες εκκλησίες. Or some churches. Yes, this is what remains in their memory. Are there some social practices, values, or aspects of the island's identity from the 1950s that you'd like younger generations to remember and keep alive?
υπάρχουν κάποιες πρακτικές ή κάποια πράγματα που επιβιώνουν ή θα θέλατε να επιβιώσουν από εκείνη την εποχή. Ας πούμε, πράγματα που συμβαίνουν όμορφα εκείνη την εποχή στην κοινωνία και θα θέλετε οι νέοι να τα κρατήσουν. Ο σεβασμός που υπήρχε μεταξύ των οικογενειών και της κοινωνίας όλης. As very important the respect that was between families and the society in general. This is what Mr. Makis wants to survive. Που δεν υπάρχει σήμερα. And is not existing today. I mean, the respect between families, between people, between the society in general. Is there anything you'd like to add to that? Is there anything you would like to add to that or expand on? Θα ήθελες να προσθέσεις κάτι πάνω σε αυτό, τι άλλο θα Όχι, προσθέσεις? όχι, No, he can't say anything else about that. Well, we're at the end, so thank you for your time. Okay. Αυτό ήταν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε. Προσέξτε, θα σας προσκαλέσουμε να δείτε τη δουλειά που θα γίνει και θα κάνουμε παρουσίαση. I say that we'll make presentation of the work that we're interviewing officially, and they will be invited to see their work in our archives or books or whatever we'll create. Σε ευχαριστούμε για τη δουλειά σου. Και εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Μάκη, έλα εδώ σε παρακαλώ. Επειδή θα φτιάξουμε και βιβλίο για τη δουλειά σου, δηλαδή θα περιληφθεί στο βιβλίο που θα φτιάξουμε για την ιστορία, αν ήθελες να μας υπογράψεις ό,τι συμφωνείς, αυτά που μας είπες να τα συμπεριλάβουμε στο βιβλίο αυτό. Σε παρακαλούμε πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορεί να φαίνονται αυτά λίγο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικά για μας αυτά που είπατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.